Ράστε εδώ και σήμερα θα κάνουμε το vlog, weekend vlogs. Δεύτερη εβδομάδα, από την προηγούμενη εβδομάδα είπα γιατί δεν έκανα vlog, γιατί ήμουν άρρωστος και αυτήν την εβδομάδα φυσικά αυτό Σαββατοκύριακο μου καλά. Έξω είναι σκατό καιρός, συνεχισμένος. Και ναι, λοιπόν, κάθε εδώ πέρα κάνω το edit για το σημερινό βίντεο, Σάββατο βίντεο. Το βίντεο του vlog θα ανέβει τη Δευτέρα. Και ναι, λοιπόν, εδώ πέρα το γραφείο μου. Α, ναι, by the way, κουρεύτηκα εδώ και μέρες. Τι κάνω, ρε. Και ναι, λοιπόν, εδώ πέρα κάνουμε edit. Αυτό spoiled, γιατί δεν είναι spoiled, το έχετε δει ήδη. Εδώ πέρα στο New Vegas Pro. Και ορίστε, εδώ πέρα φτιάχνα τα outro τώρα. Το outro του πιο γαμάτο song. Και ναι, ακόμα το φτιάχνω. Θα δούμε που θα πάει. Τσεκάρετε τα κοινωνικά δίκτυα στο description. Δείτε στο Facebook, κάντε ένα like. Ναι, λοιπόν, σε κάθε πρωταθλήτη, ξανά το λέω. Ο στόχος μου στο βίντεο είναι τα 70 likes πάλι. 70 likes, μάγκας. Αυτό τα λεπτά βοήθησα λίγα άτομα. Το απαιτεί το Greek Community, όπως το έχει δει. Ούψ, το άφησα εδώ πέρα. Το κάνουμε κάτω. Λοιπόν, θα βλέπετε λίγο εμένα τη φάτσα μου τώρα εδώ πέρα. Γεια σας. Να το ατυχήσετε. Λοιπόν, η εικόνα θα πάει μέχρι εδώ. Ναι, εδώ. Είναι που τελειώνει. Λοιπόν, τώρα. Πού το πρώτο. GG World επεισόδιο 4, όχι 5, 6. Να το. Και ναι. Συνεχίζουμε πιο μετά. Bye. Και είμαστε έξω, παίζουμε μπάσκετ. Πάλι μπάσκετ, πρέπει να το πω. Στο γυμνάσιο, ναι. Και νομίζω ότι θα το βάλω κάπου σε ένα βιντεάκι αυτό, να. Τον Κώστα. Δεν μπορώ και το βάλω. Μη φοβάστε. Άμα το δείτε, κάτω με report. Το ορκίζομαι. Εδώ λέμε το Αντώνη. Γεια σου, Αντώνη. Τι λέει? Εδώ ακουστικά, δείτε εδώ ακουστικά. Sennheiser. Κάτσε. Ξύλο. Για αυτούς που ξέρουν είναι το CX302. Και ναι, λοιπόν. Λεφτάζ. Και ναι, παίζαμε μπάσκετ, θα έρθει να παίξει ακόμα. Απλά τη φορά δεν καταφέρω να βγάλω κλιπάκι με μπάσκετ. Και ναι. Ναι. Θα ανεβάσω λίγο το βίντεο από σπίτι. Δεν το έχω βάλει ακόμα επειδή είναι 700 MB. Θα μου πάρει κανένα μια ώρα. Γιάννη, πες μας κάτι. Είπα κάτι. Θα δούμε σε κοντινό πλάνο το Γιάννη. Και λιγάκι ας παίξουμε με μπάσκετ τώρα. Δώσε μπαλά. Δώσε εκεί μπαλά, σύμβαλε. Δώσε! Το πορτοκάλι! Ο κόσμος. Δώσε μπαλά, δώσε μπαλά. Δεν ξέρω. Δεν καλό που σου θέλω να ξέρω βίντεο. Duck Dodgers. Τώρα έχει το κινητό power. Άμα δεν μπορώ. Γάμω τη θήκη μου. Πήσα την πάρει την μπάλα.
Άμα δεν μπορώ να πάρεις εδώ. Λοιπόν, τα λέμε πιο μετά. Bye! Λοιπόν, επιστρέψαμε λοιπόν. Θα το κάνω πιο πριν τα πράγματα αυτά που θέλω να πω. Απλά έκλεισε το βίντεο και δεν μπορώ να βλέπω. Ειλικρινά. Θα κάνω μπορεί. Είμαστε στο Γιάννη, άλλοι φύγανε. Είμαστε από άλλα μέρη. Εγώ πήγε ο Γιάννης και μείνει προς τα εκεί. Και εγώ μόνο προς τα εκεί. Θα δείτε και το σπίτι μου μάλλον. Ναι. Άντε γεια. Άντε γεια. Το χώρο. Δεν μπορώ να πω γιατί δεν έχει δρόμο γι' αυτό. Δεν έχει καλά. Καλή να φούξει κάμερα. Εντάξει, γεια σου Γιάννη. Και είναι το φλάσιο. Και με φλάσιο με το φλάσιο. Εγώ παιδιά να μιλάω και στα μάτια. Χάσε. Θα κάνω το τυφλό θα με Βρήκα βγάζει. τι θέμα να κάνεις. Τι θέμα. Διαγράψε κάτω. Γιατί ο Τσέικ δεν ανεβάζει βίντεο. Τσέικ. By the way, ευχαριστώ για τους 170 subscribers. Μπράστασme και παραπάνω γιατί το βίντεο θα ανέβει Δευτέρα. 100% Δευτέρα. Ναι. Ωραία, του πάνω. Ναι, προχωράμε για 2.000. Έχει 1.200. Ωραία φίλε, 1.200 σχεδόν. Ακόμα δεν θέλω να πει 1.100. Μα δεν μπορώ. Φλώθηκα. Φτάνουμε 2.000. Όχι. Ακόμα είναι. Στην εσύ δεν είμαστε ακόμα. Όχι ρε, έχουμε ακόμα. Όχι, εντάξει. Ακόμα το τέταρτο δεν το έχω φτάσει. Τα 1.200 είναι το τέταρτο. Ένα τέταρτο. Θα μπορώ να φλωθεί ρε. Θα σύνομαι στο δρόμο λιγάκι. Ωραίος ο δρόμος, Γιατί εμείς δεν βρίσκουμε. Και από εκεί φεύγει ο Γιάννης τώρα. Αντιός. Αντιός και το κάνω λαμάκι. Αντιός. Ναι. Για ένα σκυλάκι εδώ πέρα. Ναι, εντάξει. Στα μάτια του εδώ πέρα. Τυφλώσαμε λιγάκι. Και έμενε σκυλάκι. Το πας καλός. Ωραίο, το σπίτι μου. Εδώ πέρα έχει που σκάει όλο γύρω. Και δεν φαίνεται τώρα. Τι μάπα στο δείξω. Ναι. Μάθη ζωή μου, αυτός είναι ο πρακτικός χαρακτήρας κυρίας μου. Αυτά είναι τα κάτι. Μπορεί εκεί όπου αγαπώ, ενθουσιάζω, μα βέβαια, ναι, ενθουσιάζει, χειρετώ, είναι κυρία μου. Φυσικά, αυτό είναι το φάνες λίγο κοινού, ως εδώ είναι σχολεία. Και στο τέλος, τι υπονοεί, μα βέβαια, έτσι αυτή το όνομα μου. Δεν σας είπα εγώ ότι το παιδεύει το πράγμα. Μια χαρά το πάει στις βάχες του λογικού στον κόπο. Τώρα στη Μαρία για να προσπαθήσει να τα είναι στο όνομα του Μαλβόλου. Δεν είναι την ουσία. Γιατί δεν δένει. Δεν σημαίνει να νομίζω ότι αυτό είναι μη. Ναι. Ώστε να τον κάνει να περάσει το. Εσύ αν είσαι στραβάς από πίσω, θα βλέπω σιγά και μια άκρη το κατώφερμα που την τύχη με ξανελείται μπροστά σου. Δύο, αυτός ο τρίπος δεν είναι σαν το προηγούμενο. Αλλά, Και είμαστε έξω πολύ γαστρό. Βγήκαμε βόλτα. Και έχω τυφλωθεί πάλι από το φλάσμα θα λέγανε. Έτσι πολύ σεσκό. Τι λέει ρε. Είμαστε με τον Αντώνη. Όλο το παιδί έφυγε που ήμασταν μαζί και κάτι. Και γενικότερα είμαστε τώρα σε καφέ. Δεν έβγαλα τίποτα για καφέ. Γιατί δεν ήθελα να βγάλουμε στο μαγαζί. Να με παίρνουν για μαλάκα. Πάρε μάτια μου. Και ναι, και τώρα με βλέπουν για από μπαλκόνια. Θα με περνάνε πάλι για μαλάκα, αλλά δεν πειράζει. Πάω τα αριστερά. Και είναι γεμάτο μετανάστες το μέρος. Και μπορούμε να πετύχουμε κανένα μετανάστη, τίποτα σε κανένα γωνίτσα. Και θα μας. Γεμάτο, είναι γεμάτο εδώ πέρα. Να τώρα πίσω. Έλα εδώ αριστερά. Από εδώ. Και ναι, λοιπόν, θέλω να συνεχίσω απλά το vlog. Γιατί θα το δείτε τώρα, εσύ Δευτέρα. Έβαλα κάτω για να δει κάτι παίζει. Και ναι, λοιπόν, να δω. Εντάξει. Έχω χρησιμοποιήσει, εντάξει. Και ναι, λοιπόν, θα βγούμε πιο μετά στο σπίτι. Bye. We'll go through the wastelands, through the highways, and